Γεια σας. Τι μας κάνετε? Ελπίζουμε να σας λείψαμε. Και επιστρέφουμε με μια ιδέα που μας ήρθε τελείως τυχαία. Εντελώς, ναι. Μία Εκεί μέρα που που σκεφτόμασταν καθόμασταν. τι να κάνουμε. Βασικά δεν ήταν τελείως τυχαία, γιατί στα διάφορα group που είμαστε στο Facebook, σαν boomers, που έχουν να κάνουν με το σινεμά, βλέπω πάρα πολλές φορές νεότερα παιδιά και κάνουν post και λένε παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ το σινεμά, έχω όλες τις πλατφόρμες, αλλά είμαι, ξέρω εγώ, πιτσιγυρική. Από πού να αρχίσω. Από πού να αρχίσω. Και αυτό το κενό ερχόμαστε να το συμπληρώσουμε εμείς. Και φυσικά μας το έχουν ζητήσει και κάποιοι φίλοι, ρε παιδί μου. Μας είπαν, ξέρω εγώ, ωραία, συζητάτε για ταινίες, αναφέρετε, ξέρω εγώ, ταινίες που βραβεύτηκαν, ταινίες που σας αρέσουν. Μαζεύτε τα κάπως, έτσι να πάρουμε μια ιδέα. Ναι, γιατί το πρόβλημα είναι αν συζητάει ένα podcast μία ταινία που δεν την έχεις δει και τη συζητάει, ας πούμε, με spoilers ή αυτό που κάνουμε εμείς με τις σειρές, ο άλλος δεν μπορεί να συμμετέχει. Οπότε αποφασίσαμε να χωρίσουμε τις ταινίες σε είδη, σε ζάνρα, και να σας μιλήσουμε για αυτό που ονομάζουμε εμείς Movie Lover Starter Kit. Ακριβώς, έτσι θα λέγεται αυτή η σειρά. Έτσι θα λέγεται αυτή η σειρά. Δηλαδή, αγαπάω τις ταινίες, από πού να ξεκινήσω για να έχω δει κάποια βασικά έργα από την κάθε κατηγορία και να προχωρήσω από εκεί. Δηλαδή, να ανακαλύψω τι μου αρέσει, for lack of a better term, να ψαχτώ. Να ψαχτώ, ναι. Εντάξει, βέβαια όλα αυτά είναι προσωπικά γούστα δικά μας, έτσι. Και είναι και επιλογές που τις κάναμε, είπαμε ας κάτσουμε να σκεφτούμε κάποιες ταινίες. Δεν σημαίνει ότι άμα σκεφτόμασταν 10 λεπτά παραπάνω δεν θα άλλαζαν όλες οι λίστες, εννοείται. Εντάξει, ναι, εκτός από κάποιες, ρε παιδί μου, πολύ έτσι συγκεκριμένες που θα μπαίνανε σε κάθε λίστα. Κάποιες άλλες είναι αυτές που μας ήρθαν στο μυαλό, που μας κάνανε κλικ εκείνη την ώρα. Οπότε take it with a grain of salt που λένε. Είναι, εντάξει, νομίζω είναι και ο καλύτερος τρόπος αυτός, γιατί άμα μου πούνε με ένα μέσος πες μια κομμωδία, ναι. Έχω βάλει τέτοια στη λίστα που πρέπει κάποιος να έχει δει, οπωσδήποτε. Και ο μόνος κανόνας που κρατήσαμε, καταρχάς θα σας δώσουμε 5 ταινίες ο καθένας, δηλαδή θα πάρετε 10 ταινίες στο τέλος αυτού του podcast. Yes. Και ο μόνος κανόνας που κρατήσαμε είναι ότι δεν μπορούσαμε να βάλουμε τις ίδιες ταινίες. Ναι, ρε παιδί μου, για να είναι 10 ταινίες ξεχωριστές, ξέρω εγώ, να έχετε, να απορρεύεστε, ξέρω εγώ, και να μας πείτε και τη γνώμη σας. Είναι μια καλή αρχή. Ναι. Να προσθέσετε κι άλλες. Εννοείται όλα αυτά πέρα από το podcast που θα αποσταριστεί, ρε παιδί μου, στις πλατφόρμες. Θα ξεκινήσουμε και μια κουβέντα και στην ομάδα μας, να μπείτε. The Group, The Bad and The Married στο Facebook. The Group, The Bad and The Group, ναι. Υπάρχουν και φυσικά μας βρίσκεται στα social media, τα λέμε κάθε φορά. Είναι χαρά μας να μας στέλνετε τις ιδέες σας, ακόμα και να μας κράξετε, ξέρω εγώ, τι βλακεία είπες γι' αυτό. Δεν έχω κανένα θέμα, εννοείται. Είναι έτσι συζητήσεις που δημιουργούν εντάσεις, ρε παιδί μου. Ο Τίμωθη Σαλαμέ είναι ο καλύτερος οποίος όλων των εποχών. Όχι, εντάξει. Της γενιάς του. Δήμητρα, σταμάτα να μιλάς για τον Τίμωθη Σαλαμέ. Είναι το πιο συχνό μήνυμα που λαμβάνω. Δεν θα έχουμε πολύ Σαλαμέ, ειδικά σήμερα στην πρώτη λίστα. Δεν έχουμε καθόλου. Δεν έχω βάλει καθόλου Σαλαμέ. Καθόλου. Πώς... Φοβερό. Έχω κρατηθεί έντονα. Γιατί, εντάξει, είναι starter kit. Δεν ξεκινάς από το Σαλαμέ. Καταλήγεις στο Σαλαμέ. Οπότε, ωραία. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη κατηγορία, που για σήμερα θα είναι κομμωδίες. Όχι ρομαντικές κομμωδίες. Θα έχουμε άλλη λίστα, γιατί είναι διαφορετικό αυτό που σε κάνει να γελάς και αυτό που σε κάνει να χαμογελάς, έτσι. Ακριβώς. Και το romance στις ρομαντικές κομμωδίες είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή το ερωτικό στοιχείο με το αγαπησιάρικο. Μιλάμε τώρα για κομμωδίες που σε κάνουν να γελάς, κατά τη γνώμη μας. Εντάξει, μπορεί να έχουν και αυτό το στοιχείο, αλλά το βασικό είναι το γέλιο. Λοιπόν, θα ξεκινήσει. Να ξεκινήσω εγώ. Ναι. Λοιπόν, ρίχνω την πρώτη. Αυτή η ταινία είναι η μόνη από αυτές που έχει έτσι και σύνδεση με τη μουσική. Έχω βάλει το Blues Brothers. 1980. Έτσι, John Landis με John Belushi και Dan Aykroyd, φοβερό, και μιλάμε τώρα για, περνάνε θρύλοι μέσα από αυτή την ταινία, Aretha Franklin, John Lee Hooker, δηλαδή δεν υπάρχει αυτή η ταινία γενικά, άπειρη μουσική, φοβερή μουσική,
Τι να λέμε τώρα, δηλαδή Sweet Home Chicago, τι κομματάρες ακούγονται, τι γέλιο είναι αυτό, τι acting από Dana Aykroyd και John Belushi, μιλάμε, είναι από τις αγαπημένες μου ταινίες. Είναι masterclass στην κομμωδία αυτή η ταινία και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή για ένα starter. Εγώ δεν ξέρω αν ήμουν τόσο καλή σε αυτή τη λίστα, γιατί είμαι πολύ αμερικανιά στην κομμωδία. Εγώ, εντάξει, δεν είμαι τόσο ψαγμένη. Νομίζω ότι είναι κλασική κομμωδία που όλοι είδαμε σαν παιδιά, γιατί την έπαιζε και σωστά. Έπαιζε πάρα πολύ, ναι. Και αυτό και η επόμενη, το Blues Brothers 2000. Ναι. Που επίσης και πολύ δεν είναι τόσο καλή, αλλά. Εντάξει, τώρα μιλάμε για σκηνικά στην ταινία, παιδιά. Καταρχάς έχει φανταστική μουσική. Έτσι. Εμφανίζονται θρύλοι του blues και. Εμφανίζεται ο Ray Charles που πηγαίνουν να αγοράσουν ένα πιανάκι, ρε παιδί, με ένα electric piano. Και είναι ο Ray Charles, ο οποίος είναι ο πολιτής. Και έχει πολύ πλάκα γιατί του λένε αυτό φαίνεται λίγο παλιό, ξέρω εγώ, παίζει. Και λέει κάτι κάνει. Και αρχίζει και παίζει ο Ray Charles. Εντάξει, μιλάμε για επικά σκηνικά, ρε παιδιά. Δηλαδή το Respect, Aretha Franklin. Είναι νομίζω η πρώτη φορά που ακούγεται σε ταινία. Ναι, ναι. Έπος, έτσι. Έπος που θέλει ο άλλος να φύγει, που είναι ο άντρας, που είναι ο σαξοφωνίστας, τον Blues Brothers, που είναι αυτός που παίζει και τον Apollo Creed στο Rocky. Νομίζω, και το είπα αυτό για το Respect, γιατί το Respect είναι ένα από τα τραγουδία που ειδικά σε ρομαντικές κομμετίες, γιατί παίζει συνέχεια. Δηλαδή είναι ένα από τα πιο iconic τραγουδία και νομίζω ότι είναι η αρχή όλων αυτών. Πολύ ωραίο pick. Μπράβο σου. Thank you. Για πάμε σε σένα. Λοιπόν, εγώ ξεκινάω με την πρώτη κομμωδία που μου ήρθε στο μυαλό άμεσα, από τον καλύτερο αμερικανό κωμικό ηθοποιό κατά τη δική μου άποψη. Ναι. Είναι το The Mask, η μάσκα, με τον Jim Carrey. Εντάξει. Λοιπόν, η ταινία είναι πολύ απλό. Η συνταγή της είναι πολύ απλή και effective. Είναι ο Jim Carrey. Είναι ένας άντρας ο οποίος, παιδί μου, είναι λίγο τροπαλός και λίγο loser, ας πούμε. Ναι, δεν ναι. έχω πώς αλλιώς να το πω. Δηλαδή, Δεν έχει αυτοπεποίθηση. Δεν έχει αυτοπεποίθηση. Ναι. Και βρίσκει μια μαγική μάσκα, η οποία όταν τη φοράει τον μετατρέπει σε μια έτσι εκρηκτική προσωπικότητα που δεν φοβάται τίποτα, έχει φοβερή αυτοπεποίθηση και έχει πολύ Ριζ. Και Magic Powers, ουσιαστικά επίσης. Και Magic Powers. Και ουσιαστικά διεκδικεί το love interest που έχει, που είναι η Cameron Diaz, πιο όμορφη από ποτέ. Θεά, ναι. Εντάξει, είναι το κλασικό, είναι η κλασική καλή αμερικανική κομμωδία για μένα, physical comedy. Ο Jim Carrey κάνει τα πάντα σε αυτή την ταινία. Και να πούμε ότι εγώ δηλαδή θέλω να το βγάλω από μέσα μου, ότι αν ο Jim Carrey ήταν αυτή τη στιγμή ο Jim Carrey, εγώ πιστεύω ότι σε 2-3 χρόνια θα είχε Oscar. Τώρα που τα Oscar έχουν σταματήσει να είναι τόσο stack up και να νομίζω ότι είναι too good for comedies, γιατί ο άνθρωπος είναι comedic genius. Ναι, εντάξει. Όλη η ταινία είναι πάνω του, δηλαδή καρίσμα, τα πάντα. Δεν θα κάνουμε spoils σε αυτά τα επεισόδια. Ναι, μωρέ, ναι, εντάξει, να τις δείτε. Το θέμα είναι να τις δείτε. Αλλά θεωρώ ότι βγάζει γέλιο από την αρχή μέχρι το τέλος. Και επίσης να πούμε για το co-star της ταινίας, ο Μάιλο. Αυτό το επικό Jack Russell. Αυτό το επικό σκυλί, ναι. Νομίζω από αυτή την ταινία αγάπησε ο κόσμος σαν Jack Russell, έτσι. Μα ναι, τρελό popularity peak, ξέρω εγώ, μετά από αυτή την ταινία. Ήταν όλοι σε φάση, θέλουμε να σκυλί σαν το Μάιλο. Ή όποτε βλέπουν μικρό σκυλάκι που μοιάζει με Jack Russell, είναι σαν το Μάιλο. Ακόμα και σήμερα. Ακόμα και σήμερα βλέπεις σκυλιά που τα λένε Μάιλο. Ναι. Ο κόσμος αναφέρεται στον Jack Russell ως Μάιλο. Δηλαδή είναι φοβερό. Και εκεί που φοράει τη μάσκα ο σκύλος, εντάξει. Αυτό. Ή μικρό spoiler. Έπος. Είναι ταινία που βγάζει γέλιο. Είναι κλασική ταινία που βγάζει γέλιο. Δεν είναι, ρε παιδί μου, περίπου. Έχω και μετά στη λίστα ταινίες που είναι κομμωδίες μεν, αλλά όχι hilarious comedies. Ωραία. Λοιπόν, βαράω εγώ τώρα, πάμε στο 1979, πάμε στην αγαπημένη μου χριστουγεννιάτικη ταινία άλλων των εποχών. Monty Python, δεν μπορούσα να λείπει από τη λίστα τη δικιά μου ταινία των Monty Python, πραγματικά. Και έχω βάλει, μετά από πολλή σκέψη, ήμουν πολύ κοντά στο να βάλω το Holy Grail, έχω βάλει το Life of Brian, παιδιά. Το Life of Brian είναι μία ταινία η οποία αναφέρεται σε έναν τύπο, τον Brian,
ο οποίος γεννήθηκε στη διπλανή φάτνη από τον Ιησού. Και δείχνει όλη του την πορεία από τη γέννηση μέχρι τη σταύρωση, spoiler, μικρό, επίσης, παράλληλα με την ιστορία του Ιησού. Αλλά είναι ένα παιδί το οποίο απλά του συνέβησαν διάφορα πράγματα, ξέρω εγώ, κατά την πορεία. Είναι φοβερά αστείο. Για μένα είναι απίστευτα αστεία ταινία. Έχει κάτι σκηνικά, δηλαδή τι να πω, από χαζά αστεία, με τον άλλο που δεν μπορούσε να πει τον αυτοκράτορα, μέχρι δεν ξέρω, δηλαδή το επικόνομα Μπίκους Ντίκους που γελάνε και τρέχουν να το γυρίζουν. Είναι το σχόλιο των Monty Python πάνω στα, ας πούμε, αριστερά κινήματα τα οποία έχουν την τάση να διασπώνται συνέχεια, που είναι μέσα στην αρένα και είναι το People's Front of Judea και το Judea's People's Front και τέτοια, και είναι ένα άτομο μόνο το από τη μία διάδομα. Μουλού κουκουέ. Ναι. Είναι με την ταυτότητα φίλου που είναι η Λορέτα, που αυτοπροσδιορίζεται ως γυναίκα. Έχει απίστευτα πράγματα, παιδιά. Μιλάμε το 1979. Έτσι. Ναι, πολύ μπροστά από την εποχή του. Εν τω μεταξύ, θυμάμαι να βλέπω Monty Python όταν ήμουν μικρή, γιατί. Και το λέω συνέχεια στον Ηλία αυτό. Μου φαίνεται ότι έχουμε συντηρητικοποιηθεί όσο περνάνε τα χρόνια. Δηλαδή, έβλεπες Monty Python στο Star. Ναι. Στο prime time, ξέρω εγώ. Ή 4 ώρα το μεσημέρι που μπορούσαν τα παιδάκια να βλέπουν τηλεόραση. Και είχαμε δει όλοι λίγο Monty Python. Και παρότι η πρώτη φορά που είδα αυτές τις ταινίες ήταν όταν ήμουν πολύ μικρή, νομίζω ότι τα μηνύματα περνούσαν. Δηλαδή, καταλάβαινα τη γελιότητα μερικών πραγμάτων και τους το δίνω πάρα πολύ αυτό. Είναι smart cookies. Ναι, ρε, τώρα εντάξει. Μιλάμε σχόλιο για τη θρησκεία, για την οργανωμένη θρησκεία, Ναι. τόσο παλιά, σε τόσο συντηρητικές κοινωνίες. Εντάξει, και μιλάμε για απίστευτο γέλιο. Εντάξει, τώρα συζητάμε τώρα για φοβερά ταλαντούχους ανθρώπους. Δεν ξέρω, είναι από τις ταινίες που εγώ πεθαίνω κάθε φορά. Τις βλέπω συνήθως, την έβλεπα πιο παλιά. Τώρα έχω καιρό να τη δω, η αλήθεια είναι. Μπορούμε να κάτσουμε να τη δούμε παρέα. Πρέπει. Την έβλεπα πάντα Χριστούγεννα. Το είχα σαν τέτοιο, σαν. Θα κάτσουμε να δούμε όλες τις ταινίες στις λίστες μας. Ναι. Είναι task. Και φυσικά να μας πείτε άμα σας αρέσει, όποια σας αρέσει, να την κάνουμε και επεισόδιο, έτσι εννοείται. Άμα θέλετε έτσι να πούμε περισσότερα πράγματα. Κάνουμε τα πάντα. Λοιπόν, σειρά σου. Μένω στη δεκαετία του 1990. Η μάσκα που ανέφερε πριν είναι του 1994. Τώρα πάω στο 1998. There is something about Mary. Κάτι τρέχει με τη Mary. Δεύτερη ταινία με την Cameron Diaz. Ναι. Και ταινία με τον Ben Stiller που έχει ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μου. Εντάξει. Δεν μπορώ, πιστεύω ότι είναι εικόνικ Αμερικανός κωμικό. He's ridiculous. Τι είναι, επίσης πολύ απλή συνταγή. Νομίζει στην αρχή της ταινίας ότι είναι ρομαντική κομμεντή. Ναι. Γιατί η ιστορία είναι ότι ο Ben Stiller είναι ένας άντρας που προσπαθεί να ξανακερδίσει μια παλιά του, ας πούμε, ένα παλιό του φλερτ που είναι η Cameron Diaz, και αυτό το dating που κάνει και όλη αυτή η προσπάθεια οδηγεί σε ένα χάος, και από εκεί που νομίζω ότι είναι ρομαντική κομμεντή είναι μια ακραία physical κομμωδία. Έχει μια πολύ iconic σκηνή την οποία δεν θα κάνω spoil. Με το μαλλί. Με το μαλλί. Μπορεί να την έχετε δει σε memes και τα λοιπά. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι βγήκε αυτή η σκηνή. Και εντάξει, εγώ προσωπικά θεωρώ hot take ότι η Cameron Diaz είναι underrated comedian. Είναι πάρα πολύ καλή. She's ridiculous. Εννοείται. Και για γυναίκα η οποία είναι τόσο πανέμορφη, δεν έχει πάρει ποτέ σοβαρά τον εαυτό της. Είναι απίστευτη. Η μόνη φορά που δεν έπαιξε καλά είναι εκεί που έπρεπε να παίξει καλά για να πάρει την υποψηφιότητα για Όσκαρ. Ποιο? The Gangs of New York. Ναι. Πόσο ατυχή στιγμή ήταν αυτή. Είναι ότι απλά ο Ντάνιελ Ντέιλιους καταστρέφει ζωές. Ναι, στο πέρασμά του. Μόνο ο Πολ Ντάνο επιβίωσε, αλλά σήμερα με τον Ταραντίνο μάλλον δεν επιβίωσε, δεν ξέρω. Είναι ένα καινούριο beef που υπάρχει στον κόσμο του Hollywood. Ναι, ότι ο Ταραντίνο μισεί τον Πολ Ντάνο. For no fucking reason. Αυτό το είναι, όπως βλέπετε, εμένα είμαι πολύ της Αμερικανιά, δεν έχω βάλει. Έχω βάλει και δύο alternative μετά, αλλά μ' αρέσουν. Εμένα μου αρέσουν πολύ αμερικάνικες κομμωδίες και ειδικά αυτές των 90s, early zeros. Για μένα είναι gold, γιατί όταν θέλω να βάλω κομμωδία εγώ, θέλω να γελάσω. Ναι. Δηλαδή, δεν είναι όπως
Είναι ένα inside joke που έχουμε με τον Ηλία, ευκαιρία να μοιραστούμε μαζί σε αυτή τη κατηγορία. Είναι ότι επειδή εγώ ξέρετε ότι ασχολούμαι με τα βραβεία. Ναι. Κάτι έχουμε καταλάβει. Ναι, είναι π.χ. ας πούμε στις Χρυσές Σφαίρες έχουν κατηγορία καλύτερη κωμωδία, καλύτερο δράμα και έχουν βάλει ταινίες όπως το Lady Bird με τη Saoirse Ronan που ήταν ταινιάρα και το είχαν και είχε κερδίσει καλύτερη κωμωδία. Και βάζουμε να το δούμε. Hilarious comedy. Hilarious Αυτό λέμε κάθε φορά. Ναι. Όποτε το βλέπουμε, λέμε δεν hilarious comedy. Δεν κλαίγαμε, ξέρω. Ναι, κλαίγαμε, δεν είχε τίποτα αστείο. Μπορεί να έχει ένα ανέκδοτο, ξέρω, κάπου μέσα στη κωμωδία. Ναι, το ανέκδοτο ήταν, ξέρω εγώ, ότι ο Τίμωθη Σαλαμέ ήταν ο Heartbreaker. Αυτό είναι το μόνο αστείο κομμάτι της ταινίας. Αλλά ναι, οκ. Οπότε εγώ ναι, όταν προτείνω σε κάποια κωμωδία θα είναι μια κωμωδία που θα γελάσει. Τέλος πάντων. Αυτό από μένα. Και μιλώντας για κωμωδίες που έχουμε γελάσει, οι επόμενες δύο ταινίες είναι ο Μάζ, έναν από τους αγαπημένους μου ηθοποιούς όλων των εποχών. Λατρεία. Peter Sellers, φυσικά. Και τι καλύτερο από το δίδυμο Peter Sellers, Blake Edwards. Και εδώ δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να το περιμένετε, κάποιοι μπορεί να εντυπωσιαστείτε με αυτό που θα πω. Αφορά Pink Panther, Ross Panther, είναι από τις αγαπημένες μου σειρές ταινιών, αλλά δεν είναι ούτε το πρώτο, το οποίο είναι πολύ αστεία ταινία, αλλά ακόμα ψάχνουν τα πατήματά τους. Έτσι, και είναι και παλιά, και στο 1968, ξέρω εγώ. Όχι, 60. Πιο πριν είναι, τι λέω. Και είναι ωραίο αυτό που λες, γιατί το χιούμορ έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δηλαδή, πολλές κωμωδίες από τα 60s ή από τα 50s. Δεν έχω πει την ταινία μου ακόμα, απλά λέω. Ναι, δεν είναι τόσο αστείες για μας, γιατί εντάξει, είναι πολιτισμικό το θέμα. Δεν γελάς με τα ίδια πράγματα. Ναι. Είναι άλλο το χιούμορ κιόλας. Ναι. Τέλος πάντων, δεν είναι ο πρώτος Ross Πάνθηρας, δεν είναι ούτε το Strikes Again, δεν είναι ούτε το Return of Big Panther, τα οποία τα λατρεύω. Είναι το ενδιάμεσο, το οποίο δεν λέγεται καν Ross Πάνθηρας. Είναι το Shot in the Dark. Είναι η δεύτερη ταινία του franchise, ας πούμε, μετά τον πρώτο Ross Πάνθηρα. Είναι Chief Inspector Jack Luzo ακόμα εκεί πέρα και θεωρώ ότι είναι η καλύτερη ταινία όλης της σειράς και δεν λέγεται καν Pink Panther. Είναι απίστευτη ταινία, είναι απίστευτα γελία, είναι απίστευτα γελίος ο Peter Sellers. Είναι γελίος ο Peter Sellers και είναι αυτό, είναι νομίζω ο Peter Sellers σε αυτές τις ταινίες πώς να το πω, το blueprint για το physical comedy που είδαμε αμέσως μετά στις επόμενες δεκαετίες και το να μπορεί ένας μεγάλος και πολύ γνωστός ηθοποιός να είναι απλά fucking stupid σε μια ταινία. Εν τω μεταξύ, ο Peter Sellers τώρα ξεκίνησε από το ραδιόφωνο, έτσι, που δεν ήταν καθόλου... Ρε παιδί μου, δεν τον έβλεπες. Ναι. Έκανε ό,τι έκανε μόνο με τη φωνή του. Και μετά εμφανίζεται αυτός ο άνθρωπος στο πανί. Και είναι τόσο αστείος οι κινήσεις του. Αυτό που λες είναι το physical comedy, το οποίο ήρθαν δύο κόσμοι και ενωθήκαν εκεί πέρα, ρε παιδί μου, σε αυτόν. Και εντάξει, εγώ λατρεύω τον Peter Sellers, το λατρεύω και για τις κωμωδίες του, το λατρεύω και για τις πιο σοβαρές. Δηλαδή, το Being There είναι από τις αγαπημένες μου ταινίες γενικά. Θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλος ηθοποιός. Και δυστυχώς όταν προτάθηκε για αυτά τα καταραμένα τα Όσκαρ ήταν απέναντί του ο Dustin Hoffman με το Kramer αντίον Kramer. Και δεν το πήρε ποτέ, δεν πρόλαβε. Ο Dustin Hoffman μόνο στους top 3 καλύτερους ηθοποιούς Αμερικανούς όλων των εποχών. Εντάξει, τώρα έτυχε χρονιά. Αυτό το Shot in the Dark λοιπόν για μένα, οπωσδήποτε παιδιά όσοι το έχετε δει. Επίσης να πούμε ότι νομίζω σκεφτόμενος την μπλοκή, γιατί είναι με ένα φόνο σε ένα σπίτι και αυτά προσπαθούν να το ξεχνιάσει και γίνονται τα πίστευτα. Νομίζω το σκετσάκι στο Αλαλούμ του Χάρι Κλίν, την ταινία της Σπονδυλωτή που είναι ο επιθεωρητής που έχει πάει σε άλλο σπίτι, νομίζω στηρίζεται, είναι εμπνευσμένο από αυτή την ταινία. Και σίγουρα αυτός ο χαρακτήρας του Χάρι Κλίν είναι εμπνευσμένος από τον Peter Sellers. Είσαι τόσο ευγενικός αντί να πεις είναι κλεμμένο. Όχι, δεν είναι κλεμμένο. Δεν είχε ανάγκη τώρα και ο Χάρι Κλίν. Εντάξει, ναι, ωραία, εννοείται. Κωμικό μεγατόνων, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι εντάξει, ήταν ψαγμένος με την κωμωδία, ρε παιδί μου. Επηρεάζεσαι. Όταν είσαι κωμικός, βλέπεις κάποιους βασικούς κωμικούς και επηρεάζεσαι από εκεί. Ο Χάρι Κλίν νομίζω το κάνει ακόμα πιο γελίο. Το οποίο είναι τέλειο. Αυτό, για πάμε σε σένα. Ωραία, εγώ φεύγω από το 1990. Wow. Και πάω στη δεκαετία του 2000, πάω στο 2000. Φτάσαμε στο σήμερα. Εγώ δεν θα φτάσω ποτέ, να ξέρεις. Και είμαι σε φάση, δεν μπορεί να μην μπει αυτή. Δεν ξέρω αν περιμένετε κουλτούρα εδώ πέρα, αλλά έβαλα το Meet the Parents. Όπως καταλάβετε, μου αρέσει πολύ ο Ben Stiller.
Λοιπόν, είναι κομμωδία που πρωταγωνιστεί ο Μπεν Στίλερ και ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Ο οποίος Ρόμπερτ Ντε Νίρο πεθαίνω να τον βλέπω σε κωμικούς ρόλους, γιατί ο άνθρωπος το βλέπεις ότι δεν σκέφτεται είμαι ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Είναι adequately ridiculous σε αυτή την ταινία. Λοιπόν, πολύ γρήγορα ο Μπεν Στίλερ παίζει τον Γκέιλορντ Φόκερ. Που στην αρχή το λένε Greg. Το λένε Greg Φόκερ, δεν μαθαίνεις το όνομά του μέχρι αργότερα. Ο οποίος είναι νοσοκόμος. Είναι νοσοκόμος, male nurse, το οποίο για κάποιο λόγο στα Zeros θεωρούνταν, αστείο. Okay. Στη σημερινή εποχή, ξέρω εγώ, who cares άμα ήταν άντρας νοσοκόμος. Μια χαρά καριέρα κάνεις. Ναι, και τον βλέπετε ένα pattern στις ταινίες μου και τον περιγράφει ταινία ως ψηλό loser, λίγο awkward, λίγο περίεργο. Είναι και male nurse, οπότε αυτό για κάποιο λόγο είναι κακό. Ο οποίος ερωτεύεται και αραβωνιάζεται μια, ξέρω εγώ, κουκλάρα, δίμετρη κτλ. Και πρέπει να γνωρίσει τους γονείς της, όπως λέει ο τίτλος της ταινίας. Και ο μπαμπάς της είναι ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Γίνεται καταστροφή στην ταινία, δηλαδή του πάνε όλα στραβά και το απίστευτο στην ταινία είναι, για να μην κάνουμε spoiler, είναι ότι ο πεθερός του δεν είναι αυτός που δείχνει. Ναι. Είναι υποτίθεται ένας συνταξιούχος ανθοπόλης, αλλά he really isn't. Και αυτό περιπλέκει πάρα πολύ τα πράγματα και πραγματικά είναι η φάση ο νόμος του Μέρφυ αυτή την ταινία. Ό,τι μπορεί να του πάει στραβά του καημένου, του πηγαίνει. Αυτό είναι κλασική, ωραία Αμερικανιά, γελάς όλη την ώρα. Και με ωραία sequels. Ναι, και τα sequels είναι πολύ ωραία. Υπάρχουν sequels που παίζει ο Dustin Hoffman και η Barbara Streisand. Επίσης τέλειο. Iconic. Εντάξει, απλά το Meet the Parents, ας πούμε, το έβαλα την πρώτη ταινία γιατί είναι stand-alone ταινία πρώτον. Δηλαδή μπορεί να τη δεις χωρίς να δεις τις επόμενες ταινίες, δεν χρειάζεται. Εκεί είναι και η καλύτερη. Είναι, συμφωνώ. Ρόμπερτ Ντε Νίρο σε πολλά κέφια. Δηλαδή, καμιά φορά τα βλέπεις αυτούς τους ηθοποιούς που είναι υπεράνω οτιδήποτε άλλο. Ρε φίλε, όμως παίζουν, αυτό είναι το φοβερό. Ναι, δεν πήγε να πάρει το paycheck. Δεν έχει παίξει ποτέ άσχημα. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και τι να σου πω, μια από τις αγαπημένες μας ταινίες που βλέπουμε συχνά έτσι σαν comfort είναι το The Intern. Που είναι απίστευτος, ρε φίλε. Ο τύπος πηγαίνει και παίζει με όρεξη. Πάει και σου λέει θα παίξω μια ταινία η οποία είναι feel good, ανάλαφρη αυτά. Αλλά το επίπεδο είναι εκεί. Είμαι σίγουρος ότι έχω δει, ξέρω εγώ, τον Αλ Πατσίνο να μην το κάνει αυτό. Είμαι σίγουρος ότι έχω δει πολύ μεγάλους τοπιούς. Certified Al Pacino hater. Όχι ρε, ξέρεις πως τον αγαπάω, τον Νάο. Αλλά πιστεύω ότι σε κάποιες ταινίες πήγε για το paycheck, ρε παιδί μου. Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο νομίζω ότι το έχει κάνει ποτέ γι' αυτό. Σίγουρα πήγαινε για το paycheck, αλλά ήταν σε φάση sure, τι ταινία είναι, ωραία, θα παίξω εγώ αναλόγως και επειδή είμαι από τους καλύτερους Αμερικανούς ηθοποιούς όλων των εποχών, θα παίξω και καλά. Ναι, μην ξεχνάμε ότι ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο έχει τα acting chops για να παίξει οποιοδήποτε ρόλο και να το κάνει καλά αν θέλει και αν δεν βαριέται. Το θέμα είναι ότι θέλει. Δεν τον έχω δει να βαριέται ποτέ. Αυτό ήταν από μένα. Ωραία, πάμε. Θέση νούμερο 4 για μένα. Όχι ότι έχει καμία σημασία τώρα και στην τύχη τα λέω όπως τα βλέπω μπροστά μου. Έχω βάλει πάλι Peter Sellers, όπως σας είπα, ότι θα έχει κι άλλο, δεν θα έχει βάρος Πάνθερα πάλι. Έχει βέβαια Peter Sellers με Blake Edwards, μια από τις αγαπημένες μου κομμωδίες όλων των εποχών, ούτε ξέρω πόσες φορές την έχω δει. Ήταν πρόταση του μπαμπά μου να τη δω. Μου είχε πει, καλά δεν έχεις δει αυτή την ταινία. Λοιπόν, η ταινία είναι το The Party. Είναι μια ιστορία... Αλίμονο. Απολύτως γελία ταινία. Τέλεια. Είναι... Ο Peter Sellers κάνει έναν Ινδό ηθοποιό, ο οποίος είναι λίγο ατζαμίζ, ρε παιδί μου, γενικά. Ο οποίος παίζει σε μια ταινία, έτσι, παίζει κάτι σαν κομπάρσος, ξέρω εγώ. Δηλαδή, εμφανίζεται σε κάποιες σκηνές. Και τα πάει τόσο χάλια που νευριάζει πάρα πολύ τον παραγωγό, μέχρι το σημείο που θέλει να δέσει το κορδόνι του παπουτσιού του και πατάει πάνω σε ένα κουτί που είναι για το δυναμίτι για να ανατινάξουν το σκηνικό σε μια σκηνή. Και προφανώς πατάει εκεί πάνω και ανατινάζει το σκηνικό πριν γυρίσουν τη σκηνή. Τρελαίνεται ο παραγωγός, τον αποκλείει από να μην ξαναπαίξει ποτέ και πουθενά, ρε παιδί μου, αυτός. Και
Και όπως γράφει το όνομά του, το γράφει σε ένα χαρτί που είχε στο γραφείο, ρε παιδί μου, μέσα στα νεύρα του. Και το χαρτί αυτό ήταν η λίστα καλεσμένων για ένα πάρτι που θα έκανε στη βίλα του. Και έτσι βρίσκεται προσκεκλημένος αυτός ο άνθρωπος στο πάρτι. Το οποίο. Και μετά γίνονται τα πάντα. Γίνονται τα πάντα. Είναι ιστορικές, μπορεί να έχετε πετύχει, ξέρω εγώ, βιντεάκια τέτοια. Είναι το Birdie Nam Nam. Είναι το Howdy Patna. Που είναι ένας που γνωρίζει έναν Αμερικανό ηθοποιό, ο οποίος είναι μία μίξη, δεν ξέρω, Elvis Presley μαζί με το Hulk Hogan. Ένας τεράστιος τύπος, ντυμένος, όπως φανταζόταν στα Six, ότι είναι ο τέλειος Αμερικάνος, το Captain America ήταν ντυμένος. Και του λέγε, «Oh, you Billy Bob Kenzo». Και έχει κάτι σκηνικά απίστευτα. Το πάρτι είναι εντωμεταξύ μια τέλεια. Πώς θα το πω, είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πώς τα στερεότυπα, αν είναι καλό το σενάριο και καλά acted out, μπορεί να είναι πάρα πολύ αστεία. Είναι αστεία. Δεν ξέρω αν αυτή η ταινία θα μπορούσε να βγει σήμερα με έναν μη Ινδό ηθοποιό, να παίζει έναν Ινδό ηθοποιό με έντονο accent. Εντάξει, αλλά ναι. I don't care, με νοιάζει που γυρίστηκε όταν γυρίστηκε και έχω την τύχη να την χαίρομαι όποτε είναι. Ναι, ξύστη, μου θυμίζει λίγο αυτό που έκανε ο... πώς το λέει? Blackout. Έλα, σε βοηθήσω, έλα. Έλα, σταμάτα. Στο Tropic Thunder, μωρέ. Ο Robert Downey Jr. Είναι ξεκάθαρα ειρωνικό, ρε παιδί μου. Δεν είναι blackface. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι. Δεν είναι, είναι ειρωνικό. Είναι play on stereotypes. Εντάξει, πολύ κοντά να μπει στη λίστα του Tropic Thunder, να ξέρεις. Η πρώτη φορά που πήρα να δω αυτή την ταινία, την είχα πάρει DVD από Video Club παλιά. Και την πρώτη φορά το βάζω, παιδιά, και ήμουν στα πρώτα 10 λεπτά. Τι είναι αυτό? Γιατί? Την πήρα και από το Video κλείσα. Club. Περάστε, παππούλη. Και το κλείσα. Και μετά, δεν θυμάμαι, κάποιος φίλος είχε έρθει στο σπίτι και αυτά. Μου λέει, στο Tropic Thunder, μου λέει, βάλτε να το δούμε. Πήγα να τη δω και ήταν βλακεία, ξέρω εγώ. Μου λέει, τι ρε, μου λέει, βάλε να δούμε εδώ πέρα. Και thank God. Hilarious comment. Thank God που την άφησα να τη δω. Το καλύτερο guest όλων των εποχών, Tom Cruise. Καλά, ναι. Γελία ταινία, Γελία, ναι. Λοιπόν, εγώ τι έκανα? Τώρα θα πάω μπρος πίσω στις χρονολογίες, γιατί έδωσα 3 κομμωδίες που είναι κλασικές αμερικανιές 90s, early zeros, και τώρα πάω σε 2 κομμωδίες που βάλω που είναι πιο weird. Αχα. Αλλά εγώ πιστεύω ότι βγάζουν πάρα πολύ γέλιο. I'll be the judge of that. I'll be the judge of that. Λοιπόν, πάω πίσω στο 1999 σε μία... Προϊστορικά για τα Δήμητρα. σε μία από τις... Δεν ξέρω, είναι μία από τις αγαπημένες μου ταινίες και κοίταξα τώρα γιατί πραγματικά δεν με ενδιαφέρει. Στο IMDb τι βαθμολογία έχει, και έχει ακραία ψηλή βαθμολογία και είμαι σε φάση, yeah, perfect. Λοιπόν, είναι το Being John Malkovich. Στα ελληνικά είναι Στο μυαλό του John Malkovich. Εντάξει. Λοιπόν, πώς είδα αυτή την ταινία? Ήμουνα πάρα πολύ μικρή και την είχε δώσει δώρο σαν DVD μια εφημερίδα. Ναι, κλασικά, όλοι μας. Ναι, και έβαλα να τη δω. Λοιπόν, είναι απίστευτα περίεργο αυτό το κόνσεπτ και ζηλεύω, γιατί είμαι και επίδοξη συγγραφέας, το σεναριογράφο που σκέφτηκε αυτή την ιδέα. Λοιπόν, ουσιαστικά, καταρχάς, βλέπετε ένα pattern εδώ. Παίζει ο John Cusack και η Cameron Diaz. Πώς συνέβη αυτό? Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Δεν είναι καν, ξέρω εγώ, από τους αγαπημένους μου ηθοποιούς. Είναι random αυτό τελείως. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, ουσιαστικά ο John Cusack παίζει έναν άντρα που βρίσκει μια πόρτα, ανοίγει μια πόρτα, ας πούμε, μεταφυσική και τον βάζει μέσα στο μυαλό του John Malkovich. Ο οποίος John Malkovich παίζει στην ταινία και είναι stupid. Unhinged. Είναι unhinged. Είναι χαζό όλο αυτό, αλλά πανέξυπνο. Είναι η κομμωδία που γελάς, όχι γιατί γίνεται κάτι, πώς να το πω, σαν το κάτι τρέχει με τη Μέρη, ας πούμε, στο Meet the Parents. Δεν έχει αστεία σκηνικά, είναι αστεία γενικά. Είναι αστεία, είναι αυτό. Εγγενώς αστεία. Ναι, είναι αυτό που λες το έξυπνο αστείο. Σε κρατάει ενεργό. Σκέφτεσαι συνέχεια, το μυαλό σου ρολάρει. Έχει πάρα πολλά στοιχεία. Ο John Cusack είναι καταπληκτικός κωμικός. Είναι αυτό το unhinged, δεν έχω άλλο τρόπο να το περιγράψω. Και να πούμε ότι η ταινία ήταν υποψήφια για 3 Όσκαρ
Μεταξύ των οποίων σεναρίου που σου δείχνει πόσο έξυπνο και πόσο πρωτότυπο ήταν αυτό το σενάριο. Αυτό δεν μπορώ να πω κάτι άλλο για να μην κάνω spoiler, γιατί έχουμε πει ότι πρέπει να τις δείτε αυτές τις ταινίες κατά την άποψή μας. Πανέξυπνη, δεν ξέρω, είναι δραστήρια, δηλαδή σε αυτή την ταινία είσαι συνέχεια στην τζίτα και την παρακολουθείς και θες να δεις πού θα καταλήξει αυτή η τρελή περίεργη ιστορία. Δεν μπορούσα να τη βάλω στη λίστα. Τέλεια. Ναι. Και πάμε τώρα στην τελευταία από μένα. Έχουν μείνει απ' έξω τώρα όσο συζητάμε, ρε παιδί μου. Ξέρω, είπες πριν Ben Stiller και σκέφτηκα The Peak of Destiny. Έχω σκέφτηκα Zoolander, Dodgeball. Dodgeball, το βάλαμε και το είδαμε έτσι προάλλες. Πεθάναμε στο γελίο, κατουρηθήκαμε. Ναι, είναι ακόμα τόσο γελίο το θυμόμαστε. Ναι. Οπότε μείναν πάρα πολλές έξω. Starsky and Hutch. Όσο σκέφτομαι βγαίνουν. Τώρα είπε Ben Stiller, ξέρω εγώ, και άνοιξε μια ολόκληρη πόρτα με ταινίες οι οποίες. Είναι starter pack, ρε παιδί μου. Είναι τα πρώτα πράγματα. Θέλαμε να το κρατήσουμε αυθόρμητο. Λοιπόν, αν κάποιοι δεν έχουν δει αρκετές από αυτές, οι περισσότεροι θα τις έχετε δει, ρε παιδί μου, αλλά κάποιες μπορεί να μην τις έχετε δει. Αν σας άρεσαν οι προτάσεις μας, πείτε μας και κάνουμε κι άλλες. Δεν έχουμε πρόβλημα. Μας έρχονται συνέχεια. Εννοείται. Λοιπόν, τελευταία ταινία. Έρχομαι κι εγώ στα τέλη των 90s, εκεί 1998. Μία από τις αγαπημένες μου ταινίες γενικά. Μία από τις ταινίες που πιστεύω ότι ο πρωταγωνιστής έπρεπε να έχει πάρει Όσκαρ σε αυτή την ταινία. Και όχι μετά που έπαιξε πάλι τον εαυτό του σε πιο country μορφή, που επίσης ήταν θεός. Είναι το Big Lebowski. Καλά. Αδερφή Κοέν. Jeff Bridges. Iconic. Μόνο Jeff Bridges εδώ πέρα. John Goodman. Over the line! Θεωρώ ότι ο Jeff Bridges στο Big Lebowski έχει δώσει ίσως την καλύτερη κομική ερμηνεία όλων των εποχών. Ναι, εντάξει, μιλάμε τώρα για έπος, έτσι. Τι είναι, το Arturo που κάνει το guest, το Jesus, το Jesus. You said it, man. No one fucks with the Jesus. Είναι πολύ memeable ταινία. Ναι. Έχει πολλές ατάκες. Την πρώτη φορά που την είχα δει, ήμασταν και πιτσιρικάδες, παιδί μου, εντάξει, ενήλικοι, παιδιά, ενήλικοι, μου φοβάστε. Είχαμε κολλήσει και μάθαμε να φτιάχνουμε White Russian, ξέρω εγώ, και πίναμε συνέχεια. Ήταν τα 90's, αγάπη μου, και είμαστε Balkans, ναι. Μη φοβάσαι. Όποιον θέλει 2 μεζούρες βότκα, 1 μεζούρα coffee liqueur καλούα ή ό,τι άλλο θέλετε και 1 μεζούρα γάλα, έτσι, άμα θέλετε. Είναι όλο λευκά ποτά. Ναι, είναι εύκολο, άμα θέλετε, αυτό είναι. Black Russian είναι χωρίς το γάλα, είναι βότκα 2-1 καλούα. Να κάνω reference μία από τις χειρότερες ταινίες όλων των εποχών. Το Catwoman με τη Halle Berry που λέει θέλει ένα White Russian χωρίς τη βότκα, και κάνει So you want straight up milk. Και είναι η Halle Berry και πίνει γάλα, ξέρω, και έχει μουστάκι με γάλα. Συγγνώμη, δεν μπορούσα. Τι να πούμε τώρα, Big Lebowski είναι ότι μπαίνει κάποιος και κλέβει το χαλί του Λεμπόφσκι και ξεκινάει η αναζήτηση του χαλιού because it tied the room together. Ήταν βασικό στοιχείο. Και μπλέκει σε μια κατάσταση με κάποιον συνονόματό του που λέγεται επίσης Λεμπόφσκι και του έχουν απαγάγει τη γυναίκα, υποτίθεται, και τον βάζει σε μια περιπέτεια να βρει ποιος έχει απαγάγει τη γυναίκα του. Εμφανίζεται κάτι Γερμανοί. Ένα stereotype από το πουθενά. Those Germans. Εγώ, an intellectual, την ώρα που του έχουν κλέψει το χαλί, σκεφτόμουν να το βουτσά στο πολυθρόνα αγάπη μου. Που κυνηγούσε κάτι πολυθρόνους που είχαν μέσα λεφτά. Α, ναι. Μιλώντας για χιλάριους comedies. Τι να πω, εντάξει, τέλος πάντων, από τις αγαπημένες μου ταινίες ever, σκηνικά, απλά σκηνικά, ρε παιδί μου, καλά, physical comedy, Jeff Bridges εδώ είναι αλλού. Είναι μια περσόνα διαχρονική, όπου νομίζω είναι, τι να σου πω, είναι σαν τον αλκοολικό Eddie Vedder. Μοιάζει πάρα πολύ, όπως έγινε Eddie Vedder αργότερα. Δηλαδή, άμα τον έβαζες να τραγουδάει με τους Pearl Jam, δεν καταλαβαίνεις διαφορά από το 2000 και μετά. 2000 κάτι. It's funny because it's true. Το σκηνικό που καρφώνει την καρέκλα κόντρα στην πόρτα, που βάζει μια τάβλα για να μην ανοίγει όλη την πόρτα και η πόρτα άνοιγε προς τα έξω. Και πήγε απλά να ανοίγει την πόρτα και πέφτει η καρέκλα. Δηλαδή κάτι σκηνικά τόσο απλά. Where's the money, Lebowski, που του βάζει το τέτοιο μέσα στη χέστρα του κεφάλι. Η κωμωδία θέλει απλά πράγματα, νομίζω εγώ.
Δηλαδή, ειδικά αυτού του τύπου η κλασική physical κομμωδία δεν θέλει. Ναι. Είναι απλή η συνταγή. Έχεις John Goodman, on a Rage εκεί πέρα. Shut the fuck up, Danny. Δεν μπορείς να μου κάνεις spoiler. Σταμάτα, κράτα το minimal spoiler. Εντάξει, φτάνει. Παιδιά, εντάξει, δεν το συζητώ. Όποιος δεν έχει την Big Lebowski, ξεκινάς από εκεί. ναι, κάντε τη χάρη στον εαυτό σας. Ωραία. Εγώ θα τελειώσω τη λίστα μου. Γυρνάω πάλι στην αρχή της δεκαετίας του 2000. Είμαι στο 2002. Και έχω πάλι μια περίεργη, weird κομμωδία. Έχω το Adaptation. Λοιπόν, δεν το περίμενες αυτό. Όχι. Είναι μία από τις αγαπημένες μου ταινίες το Adaptation. Randomly. Λοιπόν, καταρχάς. Λοιπόν, τι είναι το Adaptation? Το Adaptation είναι κατά την άποψή μου hot take. Η ταινία για την οποία πρέπει να πάρει Όσκαρ ο Nicolas Cage. Okay. Λοιπόν, ο οποίος ήταν υποψήφιος για Όσκαρ για το Adaptation. Λοιπόν, τι γίνεται? Ένας σεναριογράφος, αυτή είναι η ιστορία της ταινίας, μπλέκεται σε μια περίεργη ιστορία, πάρα πολύ περίεργη ιστορία, που τι γίνεται, πρέπει να γράψει μια ταινία η οποία καταλήγει να είναι αυτοαναφορική. Δηλαδή είναι σαν να γράφει για τον εαυτό του. Δεν μπορώ να το περιγράψω καλύτερα. Γιατί σαν το Mozart όταν έγραφε το Requiem. Ναι, είναι πολύ περίεργη η ταινία, το Adaptation. Λοιπόν, είναι περίεργο, είναι μία από τις ταινίες που πήγανε καλά στα Όσκαρ και δεν το περίμενε κανείς. Γιατί so fucking weird. Λοιπόν, ο Nicolas Cage παίζει dual ρόλο, έτσι. Είναι απίστευτος. Δηλαδή, προτιμούσα να είχε πάρει Όσκαρ εδώ, θα το άξιζε 100%. Αυτός που πήρε το Όσκαρ στο β' ανδρικό ήταν ο Chris Cooper. Ήταν ωραία έκπληξη εκείνη τη χρονιά. Παίζει και η Meryl Streep σε αυτή την ταινία. Δηλαδή. Και η ταινία ήταν και υποψήφια και για original πρωτότυπο σενάριο. Γιατί το σενάριο είναι iconic σε αυτή την ταινία. Βγάζει τόσο πολύ γέλιο. Εν τω μεταξύ, ο Nicolas Cage είναι transformative. Δεν καταλαβαίνεις ότι είναι αυτός. Παίζει τον dual ρόλο. Είναι πανέξυπνος. Είναι γελίος. Η Meryl Streep είναι το icon που είναι η Meryl Streep. Παίζει τελείως διαφορετικά από οτιδήποτε την έχω δει στο Adaptation. Είναι η πιο πρωτότυπη της ερμηνεία για μένα. Είναι, δεν ξέρω αν είναι underrated ταινία το Adaptation, αλλά πιστεύω ότι αν κάποιος τώρα έχει ξεκινήσει να βλέπει ταινίες την τελευταία δεκαετία, δεν θα έχει δει το Adaptation. Ναι, πολύ πιθανό. Οπότε ήταν πολύ σημαντικό για μένα να το βάλω στη λίστα. Καλά έκανες. Πολύ ωραία, πολύ ευχάριστη έκπληξη. Ναι. Γιατί όντως είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Περίμενε να βάλω μόνο Αμερικανιέρα. Περίμενε να βάλω το Dodgeball. Παραλίγο να το κάνω. Αλλά ναι, ήθελα να βάλω και δύο πιο weird κομμωδίες. Μακριά από εμάς η λέξη συνεφίλ. Αν και θα βάλουμε κατηγορία συνεφίλ. Θα έχουμε μια κατηγορία έτσι λίγο πιο. Δεν ξέρω. Λίγο πιο artistic ταινίες. Artistic, ναι, alternative. Alternative ταινίες που κάποιος θα έπρεπε να έχει δει, ταινίες που αναφέρονται στην ιστορία του κινηματογράφου του Σαντούλ, ας πούμε. Κάπως έτσι. Αν πήγαινε στη σχολή κινηματογράφου, θα σου λέγανε να έχεις δει αυτές τις ταινίες. Κάπως έτσι θα το πάμε. Περίπου. Έχω παίξει στο Γιάννη Γαβρίλ Πόρκμαν με τον Αλέξη Μινωτή. Τα references. Honorable mention, το αυστηρός κατάλληλο. Καλά, έμπαινε στη λίστα άνετα. Αυτές ήταν οι 10 ταινίες που σκεφτήκαμε. Τελείως αυθόρμητα. Το κρατήσαμε αληθινό. Ελπίζω μας άρεσε. Και θα επανέλθουμε στο επόμενο με ταινίες δραματικές. Σοβαρά πράγματα. Βαριά. Μέχρι τότε. Bye.